Σήμερα στο δελτίο μας θα δούμε μαζί το ετοιμάζουν για τις επόμενες εκλογές επιστολική ψήφος και στη συνέχεια ψήφος από το κινητό τηλέφωνο. Εσύ τα εμπιστεύεσαι όλα αυτά? Στο μεγάλο θέμα του δελτίου, τραγωδία, έκρηξη στη Βιολάντα, 5 γυναίκες νεκρές, το επιχειρηματικό θαύμα που σκοτίνιασε μέσα σε μια νύχτα. Ποιον ενοχλούσε? Η μπισκοτοβιομηχανία που από το πουθενά αγαπήθηκε από τους καταναλωτές. Γιατί ξεκίνησαν περίεργα πολιτικά παιχνίδια. Ακόμα παρέμβαση στο δελτίο από τον πρόεδρο της Επιτροπής Διαφάνειας Γιάννη Δαραβίγκα. Από σήμερα οι κάμερες που καταγράφουν παραβάσεις του ΚΟΚ θα στέλνουν τα πρώτα ραβασάκια. Πόσο νόμιμο όμως είναι αυτό? Και στο παραένα αποτράπηκε πραξικόπημα στην Κίνα κατά του Xi Jinping. Συνελήφθησαν ανώτατοι αξιωματικοί και στρατιωτικοί. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζεις. Παρακολουθείς το δελτίο, θα χαρώ να κάνεις εγγραφή. Κάτι πολύ σημαντικό δες αν έχεις πατήσει το καμπανάκι για να ενημερώνεσαι πρώτη και πρώτος για τις καινούριες μου εκπομπές, γιατί σε κάποιους δεν αρέσει αυτό που κάνουμε εδώ. Δεν τους αρέσει που μαθαίνουμε αλήθειες. Εμείς αρχίζουμε αμέσως τώρα. Γεια σου, σε καλωσορίζω στο δελτίο, είμαι ο Λάμπρος και όταν επιλέγει κάποιος να εργάζεται σε νυχτερινή βάρδια και στις 4 τα ξημερώματα, όταν όλοι εμείς κοιμόμαστε, να κυνηγάει το μεροκάματο, δεν το κάνει από χαβαλέ, το κάνει γιατί το έχει ανάγκη. Ανάγκη αυτό το μεροκάματο θα το είχαν και οι 5 γυναίκες που θα χάσουν την ζωή τους κατά τη διάρκεια έκρηξης στην μπισκοτοβιομηχανία Βιολάντα στα Τρίκαλα. Οι γυναίκες αυτές επέλεξαν να εργάζονται βράδυ. Χθες έβαλαν τα παιδάκια τους για ύπνο, τα φίλησαν, ετοιμάστηκαν για την βάρδιά τους. Η μοίρα δεν τις αξίωσε να ξυπνήσουν τα παιδάκια τους, να τα φιλήσουν λέγοντάς τους καλημέρα και να τους κάνουν πρωινό. Σοκ και θλίψη επικρατεί σε όλη την Ελλάδα και ιδιαίτερα στην κοινωνία των Τρικάλων, καθώς με το πρώτο φως της ημέρας αυτό αποκάλυψε το μέγεθος της βιβλικής καταστροφής στις εγκαταστάσεις της γνωστής βιομηχανίας μπισκότων. Εκεί που μέχρι χθες χτυπούσε η καρδία μιας από τις πιο επιτυχημένες επιχειρήσεις της περιοχής, σήμερα υπάρχουν μόνο καπνισμένα ερείπια, λυγισμένα σίδερα και μια ανίποτη ανθρώπινη τραγωδία με τραυματίες και νεκρούς. Η πυρκαγιά ξέσπασε κάτω από αδιευκρίνιστες συνθήκες και πήρε γρήγορα εφιαλτικές διαστάσεις λόγω των έφλεκτων υλικών, συσκευασίες, λάδια, πρώτες ύλες που υπήρχαν στον χώρο της παραγωγής. Στο σημείο της έκρηξης εργαζόταν 12 άνθρωποι, συνήθως ήταν 33. Χθες δούλευαν λιγότεροι, καθώς το προηγούμενο βράδυ η εταιρεία έκοψε την πρωτοχρονιάτικη πίτα. Η ιστορία της Βιολάντα ξεκινά από έναν συνοικιακό φούρνο στα Τρίκαλα που διατηρούσε ο μόδεστος Τσίνας. Στον φούρνο έκανε τα πρώτα του βήματα, τα επαγγελματικά του βήματα, ο Κωνσταντίνος Τζιορτζιώτης, γαμπρός του Τσίνα, αποκτώντας την εμπειρία που αργότερα θα αποτελούσε τη βάση για τη δημιουργία της Βιολάντα. Το 2003 ο Κωνσταντίνος Τζιορτζιώτης προχώρησε στο αποφασιστικό βήμα ιδρύοντας τη Βιολάντα και μεταφέροντας την παραδοσιακή γνώση της αρτοπίας σε βιομηχανική παραγωγή μπισκότων με έμφαση στις κλασικές συνταγές και την ποιότητα. Η μετάβαση από το φούρνο της γειτονιάς σε μια σύγχρονη βιομηχανία τροφίμων αποτέλεσε ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα ελληνικής επιχειρηματικότητας τα τελευταία χρόνια. Σήμερα όλα αυτά επισκιάζονται από τα τραγικά γεγονότα στα Τρίκαλα. Ενόχλησε κάποιον η άνοδο της συγκεκριμένης εταιρείας? Αυτό πρέπει να το εξετάσουν οι αρχές. Στο παρελθόν, ειδικά στα μέσα της δεκαετίας του 80, είδαμε μεγαθύρια της εποχής να εξαφανίζονται από πυρκαγιές που ξέσπασαν ξημερώματα. Όλα αυτά οι αρχές πρέπει να τα ερευνήσουν. Εκπρόσωποι των εργαζομένων πάντως κάνουν λόγο για προηγούμενους ελέγχους που πραγματοποιήθηκαν το περασμένο καλοκαίρι, χωρίς όμως τα πορίσματα να γίνουν ποτέ γνωστά, ενώ επισημαίνεται ότι υπήρξαν δυσκολίες στην πρόσβαση και την ενημέρωση για τις συνθήκες εργασίας. Οι ηγεσίες των αριστερών κυρίως κομμάτων θα βάλουν σήμερα στο στόχαστρό τους την ιδιοκτησία της μπισκοτοβιομηχανίας. Αποδείξεις ωστόσο για τις όποιες εγκληματικές ενέργειες των διευθυντών της εταιρείας δεν θα μπορέσουν να παρουσιαστούν. Όλοι είμαστε εργαζόμενοι, δίνουμε τον ιδρώτα μας και την γνώση μας και αυτοί μας δίνουν μεροκάματο. Δεν τους δίνουμε όμως την ζωή μας. Σίγουρα υπάρχουν καλοί, περίεργοι
και απατεώνες εργοδότες. Για κάποιους πολιτικούς, ωστόσο, όλοι οι εργοδότες είναι δακτυλοδεικτούμενοι. Δαιμονοποιούν το επιχειρήν, ξεχνώντας ότι αυτό το επιχειρήν φέρνει οικονομική ανάπτυξη και ευημερία. Ξεχνούν βέβαια όλοι αυτοί να μας πούνε πόσο φιλικά φέρθηκε ο ΣΥΡΙΖΑ ή το ΚΚΕ με τους δικούς τους εργαζόμενους στα μέσα ενημέρωσης που διαθέτει ο ΣΥΡΙΖΑ ή διέθετε το ΚΚΕ. Μην παίζετε με τον κόσμο και μην παίζετε με τους συγγενείς των θυμάτων της σημερινής τραγωδίας. Η πυροσβεστική υπηρεσία θα εξακριβώσει τα πραγματικά αίτια και αν έφτεξαν οι εργοδότες να σαπίσουν στη φυλακή. Και αυτό το δελτίο είναι στη θέση του οποιοδήποτε εργαζομένου που θέλει να καταγγείλει τις οποιασδήποτε παραβάσεις των οποιοδήποτε ισχυρών αφεντικών. Τώρα, εμείς πάμε στην πολιτική. Στις τελευταίες ευρωεκλογές, για πρώτη φορά εφαρμόστηκε η επιστολική ψήφος. Σήμερα ο Πρωθυπουργός, κατά τη διάρκεια του Υπουργικού Συμβουλίου, ανακοίνωσε ότι η πρόθεση του είναι η επιστολική ψήφος να εφαρμοστεί και στις επόμενες εθνικές εκλογές. Για να εφαρμοστεί η ρύθμιση αυτή, στις αμέσως επόμενες εκλογές, απαιτείται αυξημένη πλειοψηφία 200 βουλευτών. Στην κοινότητα του δελτίου μας, εδώ στο YouTube, τρέχει μια νέα δημοσκόπηση. Το ερώτημά μας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης ανακοίνωσε επιστολική ψήφο και στις εθνικές εκλογές. Εμπιστεύεσαι την επιστολική ψήφο, ναι ή όχι? Τώρα, η ώρα της αλήθειας για σήμερα για τους οδηγούς που παραβιάζουν τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Εδώ και λίγες ώρες έχουμε την επίσημη λειτουργία του συστήματος, το οποίο στέλνει τις παραβάσεις από κάμερες στους δρόμους της Αττικής μαζί με το πρόστιμο στο κινητό, το email και το gov. Οι κάμερες χρησιμοποιούν τεχνολογία τεχνητής νοημοσύνης για να καταγράφουν και να βεβαιώνουν τις τροχαίες παραβάσεις χωρίς επιτόπιο έλεγχο από την τροχέα. Σε πρώτη φάση η αποστολή των κλήσεων είτε με SMS είτε με έγγραφη ειδοποίηση για όσους δεν έχουν δηλώσει κινητό τηλέφωνο θα πραγματοποιείται μέσω πλατφόρμας της Διεύθυνσης Τροχέας Αττικής. Είναι όλα αυτά νόμιμα? Όχι, λέει ο πρόεδρος της Επιτροπής Διαφάνειας Γιάννης Δαραβίγκας. Να συνδεθούμε μαζί του να μας εξηγήσει το σκεπτικό του. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα Λάμπρο. Η Επιτροπή Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων παρεμβαίνει και κάνει επίσημη παρέμβαση στην διαφάνεια και νομιμότητα στην προστασία των δικαιωμάτων των πολιτών κατά την ψηφιακή κοινοποίηση των κλήσεων τροχέας μέσω gov.gr. Η Επιτροπή Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων παρεμβαίνει θεσμικά αναφορικά με τον τρόπο ψηφιακής κοινοποίησης των κλήσεων της τροχέας μέσω μηνυμάτων και μέσω της πλατφόρμας gov.gr, καθώς διαπιστώνεται σοβαρό έλλειμμα διαφάνειας και επαρκών εγγύσεων προστασίας των δικαιωμάτων πολιτών. Βλέπουμε πολλές φορές πολίτες οι οποίοι λαμβάνουν μέσω του gov κλήσεις χωρίς να έχουν αναρτηθεί στα παρμπρίζ τους οι κλήσεις, με αποτέλεσμα να μην χρησιμοποιούν το τηλέφωνο τους συχνά και αυτό τι να γίνεται, να περνάει 1-2 μέρες και μετά να βλέπουν αυτό, με αποτέλεσμα να έχουν επιβληθεί και περαιτέρω πρόστιμα. Αυτό όμως η ψηφιακή διοίκηση δεν μπορεί να λειτουργήσει σε βάρος του κράτους δικαίου. Δηλαδή καλό μεν είναι να έχουμε ψηφιακή πρόοδο στην χώρα μας, αλλά στο θέμα των κλήσεων κάτι πρέπει να γίνει, να παίρνει ένα πιστοποιητικό ο πολίτης. Οι πολίτες λαμβάνουν ειδοποιήσεις χωρίς πάντα να διασφαλίζεται πλήρης ενημέρωση, πρόσβαση σε αποδεικτικά στοιχεία, σαφές πλαίσιο ενστάσεων και προστασία από εσφαλμένες καταχωρήσεις. Λοιπόν, παράλληλα γύρονται και σοβαρά προβλήματα, ζητήματα προστασίας των προσωπικών δεδομένων και ασφαλείας επεξεργασίας διοικητικών πληροφοριών. Η Επιτροπή ζητά, η Επιτροπή Διαφάνειας, πλήρη αποσαφήνιση της διαδικασίας, αποδεδειγμένη και έγκαιρη ενημέρωση, σαφές πλαίσιο ενστάσεων, έλεγχο συμμόρφωσης με την νομοθεσία περί προσωπικών δεδομένων και θεσμική λογοδοσία. Η τεχνολογία οφείλει να υπηρετεί τον πολίτη και όχι να τον ευνηδιάζει. Γιατί βλέπουμε πολλές φορές οι πολίτες ευνηδιάζονται, διότι χωρίς να έχουν με τα καινούργια μέτρα, με τις κάμερες και όλα αυτά, οι κλήσεις έρχονται πλέον μέσω του gov.gr. Και όπως προείπαμε θα έχουν πρόβλημα. Κάποιοι οποίοι δεν χρησιμοποιούν το τηλεφωνό τους, κάποιοι οποίοι είναι σε μεγάλη ηλικία και οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν και πολλά πράγματα. Τι γίνεται εκεί?
Πώς γίνεται να κατοχυρώσουμε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι που δεν χρησιμοποιούν το κινητό του τηλέφωνο, να δούμε πώς θα εξυπηρετηθούν. Γι' αυτό τα θέτουμε εμείς αυτά στην ηγεσία του Υπουργείου Δημοσίας Τάξεως και Υπουργεία Προστασίας του Πολίτη, όπως είναι τώρα, και στην τροχέα να λάβει κάποια μέτρα. Ο πρόεδρος της Επιτροπής Διαφάνειας, Γιάννης Δαραβίγκας. Γιάννη, σε ευχαριστώ πολύ. Και από την παρακολούθηση στην Ελλάδα πάμε στην χώρα που όλα αυτά τα εφαρμόζει εδώ και δεκαετίες, στην Κίνα. Ο Κινέζος πρόεδρος Xi Jinping προχωρά σε μια από τις πιο εντυπωσιακές εκκαθαρίσεις της στρατιωτικής ηγεσίας της χώρας, συλλαμβάνοντας κορυφαίους στρατηγούς του Λαϊκού Απελευθερωτικού Στρατού, αλλά και τις οικογένειές τους. Την ώρα που πληροφορίες αναφέρουν ότι υπήρξε απόπειρα πραξικοπήματος κατά του ιδίου και της κινέζικης πολιτικής ηγεσίας. Στο τελευταίο κύμα εκαθαρίσεων πρωταγωνιστές είναι και ο στρατηγός Zhang Youxia, ανώτερος αντιπρόεδρος της Κεντρικής Στρατιωτικής Επιτροπής και ένας από τους πιο έμπιστους συνεργάτες του Προέδρου Xi στις ένοπλες δυνάμεις όλα αυτά. Τι συμβαίνει στην Κίνα? Σύνδεση με τον δόκτορα των πολιτικών επιστημών Κωνσταντίνο Αντωνάκη. Κώστα, σε χαιρετώ. Γιατί γίνονται όλα αυτά και πώς τα αποκωδικοποιεί η Δύση? Ναι, φίλε Λάμπρο, το θέμα αυτό, οι εικασίες, οι ψίθυροι για απόπειρα πραξικοπήματος στην Κίνα απασχολεί και τα διεθνή μέσα. Όχι βέβαια με ένταση, διότι η κινεζική επιρροή φτάνει μέχρι και την καρδιά των δυτικών συστημάτων και είναι μεγάλο ρίσκο να σηκωθεί παγκόσμιος θόρυβος για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Κίνα. Κακία είπα, αλλά κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Εμείς θα προσεγγίσουμε αυτό το ζήτημα των μαζικών συλλήψεων ανωτάτων στελεχών του στρατού έχοντας ως μέθοδο αυτό που συνέβη στο παρελθόν. Για πρώτη φορά είδαμε πως αυτό που έχει σημασία στην Κίνα, ολοκληρωτικό καθεστώς, είναι η σωτηρία του ηγέτη. Και όταν λέμε του ηγέτη, εννοούμε το πρόσωπο του ηγέτη και της ηγετικής ομάδας. Το 1965 λοιπόν, αυτή η μέθοδος της σωτηρίας του ηγέτη οδήγησε στην πολιτιστική επανάσταση. Ο Μάο Ζετόνγκ, ο ηγέτης της Κίνας στην εποχή εκείνη και ιδρυτής της Κίνας, τι έκανε? Έστρεψε το κόμμα εναντίον του κόμματος. Και έτσι τα παιδιά κατέδιδαν τον πατέρα και τη μάνα. Οι μαθητές τον δάσκαλο. Υπήρξαν διαπομπεύσεις, το κόμμα χτύπησε το κόμμα, η νεολαία του κόμματος επέβαλε τους δικούς της νέους ηγέτες και ποιος φταίει για όλα αυτά? Μα φταίνε οι γραφειοκράτες. Δεν φταίει σε καμιά περίπτωση ο πρόεδρος και η ηγετική ομάδα του προέδρου, εκτός από τα μέλη της ηγετικής ομάδας που ο ίδιος ο πρόεδρος έριξε στα σκυλιά. Ο γενικός γραμματέας του κόμματος, του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας, διεσώθη. Αυτή η συνταγή είχε εξέλιξη ανάλογα βέβαια με το πώς αναπτυσσόταν η Κίνα. Η Κίνα ανοίχτηκε ήδη από την εποχή του Deng Xiaoping σε δρόμους, θα λέγαμε, οικονομικής αποκέντρωσης. Συγκεκριμένα, στελέχη του κόμματος πήραν επιχειρήσεις και τις διοικούσαν οι ίδιοι. Αλίμονό τους όμως εάν ισχυρίζονταν πως οι επιχειρήσεις αυτές ανήκαν σε αυτούς και όχι στο κόμμα. Αυτοί ήταν οι διαχειριστές. Σημασία στην Κίνα δεν έχει το πρόσωπο, δεν έχει το άτομο, έχει το σύνολο. Το σύνολο όμως όπως το εννοεί το Κομμουνιστικό Κόμμα και όπως το εννοεί ο Γενικός Γραμματέας του κόμματος, που τώρα είναι ο Xi Jinping
και πρόεδρος της Κίνας και γενικός γραμματέας του κόμματος. Αυτό το πέρασμα λοιπόν στον αποκεντρωμένο αλλά πάντοτε κρατικό καπιταλισμό, τον κινεζικό, επέφερε την δημιουργία μιας τάξεως 300 εκατομμύρια στο 1,5 και πλέον δις την υπολογίζουν, οι οποίοι είναι η, ας το πούμε, κινεζική πλουτοκρατία που έχει οικονομική άνεση από παραγωγικά μέσα όμως, τα οποία δεν ανήκουν στην πλουτοκρατία, αλλά αυτή η πλουτοκρατία τα διαχειρίζεται. Με αυτόν τον τρόπο προσπορίζονται χρήματα. Το κόμμα όμως με τον Xi Jinping βλέπει ότι αυτή η πλουτοκρατία τείνει να αυτονομηθεί και κατά καιρούς κάνει εκαθαρίσεις. Τώρα είμαστε σε αυτού του είδους την εκαθάριση. Η έννοια λοιπόν της εκαθαρίσεως στην Κίνα τώρα με τον γραμματέα τον Xi Jinping έχει να κάνει με αυτούς που διαχειρίζονται τα εργοστάσια, βγαίνει τα παραγωγικά μέσα, παίζουν στο χρηματιστήριο της Σανγκάης και του Χονγκ Κονγκ, και οι οποίοι όμως δεν πρέπει πολιτικά να αυτονομηθούν. Αυτοί κοντά τους έχουν και στρατιωτικούς και εκεί γίνεται λοιπόν μια διαπάλη. Το ολοκληρωτικό σύστημα του γραμματέα και προέδρου Xi Jinping πρέπει κατά καιρούς να κάνει εκαθαρίσεις έτσι ώστε πάντοτε να υπερέχει το κόμμα και να ελέγχει αυτούς οι οποίοι δουλεύουν για το κόμμα τη στιγμή, την κρίσιμη ιστορική στιγμή που αυτοί πάνε να αυτονομηθούν. Είναι τωρινό το φαινόμενο. Ναι, το φαινόμενο αφορά τη λαϊκή δημοκρατία της Κίνας. Πλην όμως αυτό έχει να κάνει με τα βάθη της κινεζικής ιστορίας. Αυτό μας το αποκαλύπτει μια ταινία κινεζική, τα 7 σπαθιά. Ιστορική ταινία, έχω αναφερθεί κατά καιρού σε αυτήν, όπου στα βάθη της κινεζικής ιστορίας, όταν ήταν ο αυτοκράτορας στο Πεκίνο, τι γινότανε? Απεσταλμένοι του αυτοκράτορα πήγαιναν στις επαρχίες και κατέσφαζαν τον κόσμο, απομείωναν τον πληθυσμό, διότι η Κίνα πάντοτε υποφέρει από υπερπληθυσμό, και χτύπαγαν τους τοπικούς φεουδάρχες. Μετά όσοι επιβίωναν, φεουδάρχες και πληθυσμός, έστειλαν αντιπροσωπεία στο Πεκίνο κοντά στην αυλή του αυτοκράτορα. Τον αυτοκράτορα δεν τον έβλεπε κανείς και διαπραγματεύονταν το νέο ιστορικό κύκλο. Λιγότερο ή περισσότερο και τηρουμένων των αναλογιών, αυτό γίνεται πάντοτε στην Κίνα. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή είμαστε σε αυτό εδώ το φαινόμενο. Στο φαινόμενο των εκαθαρίσεων των αυτοκρατόρων των Κινέζων, στο φαινόμενο της πολιτιστικής επαναστάσεως που έβαλε ο Μάο Ζετόνγκ το κόμμα να χτυπήσει το κόμμα και τους νεολαίους να χτυπήσουν τους γονιούς και τους καθηγητές και να προκύψει νέα κατάσταση, αλλά κρατώντας αλόβητο τον ηγέτη, τον Μάο Ζετόνγκ, να τώρα ο Xi Jinping, και με τις εκαθαρίσεις να επιβιώσει ο Xi Jinping και βεβαίως και η ηγετική ομάδα την οποία επιθυμεί ο Xi Jinping να έχει. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε διαρροές, να υπάρχουν διαρροές μέσα στην Κίνα και έτσι να μπαίνουν κατάσκοποι των Αμερικανών ή του οποιοδήποτε άλλου? Αυτό για κάθε σύστημα είναι μια πιθανότητα, αλλά δεν χρειάζεται να υπάρχουν απτά στοιχεία, απτές αποδείξεις ότι κάποιος είναι προδότης. Αρκεί να κριθεί ότι αυτός πρέπει να μας αδειάζει τη γωνιά για λόγους αποσυμπιέσεως των καταστάσεων και διευκολύσεως των εκαθαρίσεων. Αυτούς τώρα τους οποίους εκαθαρίζει ο ηγέτης ο Xi Jinping δεν είναι απαραίτητα να είναι ένοχοι. Μπορεί να είναι ένοχοι, μπορεί όμως να είναι και ένοχοι απλά και μόνο διότι υπάρχουν. Να είναι πάρα πολύ καλοί, πάρα πολύ χρήσιμοι, αλλά να έχουν ένα ελάττωμα. Το ότι υπάρχουν. Οι εκαθαρίσεις σε αυτά τα μοντέλα είναι στοιχείο επιβιώσεως του συστήματος και του ηγέτη.
Αυτό είναι ολοκληρωτισμό. Ο δόκτορας των πολιτικών επιστημών Κωνσταντίνος Αντωνάκης στην θεματική μας ενότητα. Και πριν κλείσουμε, στο κανάλι μας Πάσχος Αλήθεια υπάρχει για σένα ένα νέο ενημερωτικό βίντεο. Τι συμβαίνει στο Ιράν, ποιοι είναι οι φανατικοί μουλάδες που κυβερνούν στην χώρα, πώς η Δύση τους έφερε στην εξουσία διώχνοντας τον Σάχη. Ο γιος αυτού σήμερα θέλει να επιστρέψει και να αναλάβει τα ηνία. Δεν μας λέει όμως ότι και ο δικός του πατέρας χρησιμοποιούσε απάνθρωπα βασανιστήρια για να μείνει στην εξουσία. Ποιος είναι ο σημερινός ηγέτης του Ιράν? Έχει πεθάνει ήδη μία φορά γιατί δεν φοβάται τον θάνατο. Τι σχέση έχουν οι Ιρανοί με τους Πέρσες που ήρθαν να καταλάβουν την Ελλάδα και έσπασαν τα μούτρα τους στην Σαλαμίνα και τον Μαραθώνα? Ο Πέρσης ποιητής και η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Σε όλα αυτά θα δώσουμε απαντήσεις. Αξίζει να αφιερώσεις 13 λεπτά για να ξέρεις τι γίνεται στον κόσμο και να έχεις άποψη. Το ενεργό link υπάρχει κάτω στην περιγραφή, πάνω στην οθόνη δεξιά, αλλά και μετά το πέρας αυτού του δελτίου στις οθόνες που θα εμφανιστούν στην κεντρική οθόνη εδώ στον αέρα. Αυτά και για σήμερα. Αν με παρακολούθησες για πρώτη φορά, σε ευχαριστώ πολύ. Θα χαρώ να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, κοινοποίησε το βίντεο και πάτα και το καμπανάκι ή δες αν το καμπανάκι είναι όντως πατημένο για να ενημερώνεσαι πρώτη και πρώτος για τις καινούργιες μου εκπομπές εδώ στο δελτίο. Οι τρόποι επικοινωνίας με το δελτίο, αυτοί οι τρόποι υπάρχουν όπως πάντα κάτω στην περιγραφή, θα τους δεις και σε λίγο πριν το σήμα. Στο Instagram μπορούμε να συζητήσουμε για ό,τι θες εσύ, αρκεί όμως να ξέρω και εγώ με ποια ή ποιον έχω να κάνω. Νομίζω αυτό είναι δίκαιο. Και αν θες και εσύ να σχολιάσεις όλα αυτά που βλέπεις να γίνονται γύρω σου, υπάρχει το Viber του δελτίου, είναι το νούμερο που βλέπεις και στην οθόνη σου. Εδώ μπορείς να στείλεις το ηχητικό σου μήνυμα ή και το βίντεο μήνυμά σου. Να είσαι καλά, να προσέχεις την υγεία σου και την υγεία των αγαπημένων σου. Επίσης να προσέχεις από ποιον ενημερώνεσαι. Παρακολούθησε το δελτίο σήμερα Δευτέρα. Είμαι ο Λάμπρος Πάσχος. Γεια και χαρά.